Η φωνή λογικής δεν είναι ενάντια σε καμία μορφή νόμιμης μετανάστευσης, μόνο της λαθρέας. Θέλουμε μετανάστες? Να κάνουμε διακρατικές συμφωνίες τότε με μη μουσουλμανικές χώρες και οργανωμένα να δεχτούμε για παράδειγμα Ινδούς να έρθουν να εργαστούν στη χώρα μας για συγκεκριμένες περιόδους και εφόσον αποδεχτούν την κουλτούρα μας, γιατί όχι, να ζήσουν και αρμονικά μαζί μας. Και η άμυνα και φέτος εργαζόμαστε σε αυτό και είμαι σίγουρος θα οριστικοποιήσουμε πάρα πολύ σύντομα το σύμφωνο για τη μετανάστευση και την κινητικότητα, το οποίο θα ενδυναμώσει περαιτέρω την νόμιμη μετανάστευση και θα βοηθήσει στην αντιμετώπιση του τράφικινγκ και ελπίζουμε να δούμε πολλούς νεαρούς Ινδούς να έρχονται να εργαστούν στη χώρα μας εκμεταλλευόμενοι την ανάπτυξη της οικονομίας μας. Το τελευταίο για την ανεργία είναι πάνω από 20%. 21,63. 980. Η ΔΥΠΑ, όχι η Ελστάτ. Ναι, η ΔΥΠΑ. Λοιπόν, μας δουλεύουν εδώ. Είναι δύο οργανισμοί. Το έχουμε ξανασχολιάσει. Το έχουμε ξανασυζητήσει. Και υπάρχει μπλέξιμο τώρα ποια ανεργία ισχύει. Δηλαδή... Ναι, αλλά έρχεται η Ελστάτ, την οποία επικαλούνται οι πολιτικοί που πανηγυρίζουν ότι μειώσαν την ανεργία και λέει η άνεργη είναι 450.000. Έρχεται τώρα η ΔΥΠΑ και βάνει 500 παραπάνω χιλιάδες. Μιλάμε για χιλιάδες, για αξιοπρέπειες, Φίλιππε. Μάλιστα. Για ανθρώπους, κύριε Φιλιππακόπουλε.